μεγάλη την ανταπόκριση διαγωνιζομένων και κοινού στο Drag Star που διοργάνωσε το Σαββατοκύριακο η αυτοκινητιστική Λέσχη Ξάνθης, ανεβάζοντας την αδρεναλίνη στα ύψη. Ήταν αγώνες επιτάχυνσης αυτοκινήτων, αυτό που λέμε με την ξένη λέξη Drag Star. Είναι ένας αγώνας ο οποίος γίνεται ώστε να μπορέσουν αυτοί οι οποίοι παλαιότερα κάναν τέτοιους αγώνες, τέτοιες κόντρες στους δρόμους, θα τα κάνουν σε ένα οργανωμένο περιβάλλον. Και όντως θέλουμε να πιστεύουμε ότι έχει μειωθεί πάρα πολύ η κόντρα στο δρόμο, έρχονται και κάνουν σε ένα οργανωμένο περιβάλλον, με αποτέλεσμα να μειώνονται και τα ατυχήματα που αφορούσαν τέτοιου είδους καταστάσεις που παλαιότερα γινόταν στο δρόμο. Η συμμετοχή πώς τη χαρακτηρίζεται φέτος? Οι συμμετοχές ήταν περισσότερες από τα προηγούμενα χρόνια, είχαμε 33 συμμετοχές. Οι περισσότεροι ήταν εξανθιώτες, γύρω στους 20 με 25 ήταν συμμετοχές μέσα από την πόλη της Ξάνθης. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα δυναμικό στην πόλη, το οποίο μπορεί να πατήσει ο σύλλογος και να αναπτύξει περαιτέρω τη συγκεκριμένη μορφή αθλήματος. Και θεωρούμε ότι και ο κόσμος που ήρθε στο χώρο τίμησε τους αθλητές και απόλαυσε ένα θέαμα που δεν είναι διαθέσιμο οποιαδήποτε στιγμή. Δηλαδή σε ένα οργανωμένο περιβάλλον, με όλα τα μέτρα ασφαλείας, ώστε οτιδήποτε και να συμβεί να μπορεί να αντιμετωπιστεί. Πόσα χρόνια διοργανώνονται αυτοί οι αγώνες στην πόλη της Ξάνθης? Αυτούς τους μορφής τους αγώνες ξεκινήσαμε να τους κάνουμε στο αεροδρόμιο του Ζυγού Ξάνθης από το 2009. Γίνονται σχεδόν κάθε χρόνο και ουσιαστικά εκείνο που βλέπουμε είναι ότι δεν σηκώνει να γίνει παραπάνω από ένα στο πολύ δύο αγώνες το χρόνο. Θα σκεφτούμε, επειδή κάναμε ήδη τον πρώτο αγώνα της χρονιάς μήνα Μάρτιο, μήπως μπορέσουμε να κάνουμε και έναν δεύτερο κατά τον Οκτώβριο, αλλά θα δείξει ο χρόνος. Έχουμε μήνες μπροστά μας. Υπάρχει, τέλος κλείνοντας, να μου πείτε λίγο ενδιαφέρον για νέες δράσεις και νέες συμμετοχές από την πλευρά του Συλλόγου. Ο Σύλλογος για το 2015, σύμφωνα με το αγωνιστικό ημερολόγιο που έχει ανακοινωθεί από την Ομοσπονδία Αυτοκινήτου, έχει να κάνει αγώνες επιπλέον, την ανάβαση των τοξωτών, η οποία θα μετράει και στο κύπελο Βόρειο Ελλάδος. Μία δεξιοτεχνία αυτοκινήτων που έχει καθιερωθεί τα προηγούμενα χρόνια να γίνεται στις γιορτές Παλιάς Πόλης, που επίσης θα μετράει σε ένα κύπελο Βόρειο Ελλάδος, ένα έβαθλο. Και έναν αγώνα τοπικού ενδιαφέροντος, αγώνα drift, για τον οποίο ψάχνουμε το μέρος το οποίο θα προετοιμάσουμε ώστε να διοργανωθεί με ασφάλεια. Γιατί η προτεραιότητα του Συλλόγου είναι οτιδήποτε κάνουμε να είναι ασφαλής πρώτα και κύριε θεατές και συνέχεια αγωνιζόμενοι που έρχονται να λάβουν μέρος. Τεστ αδρεναλίνης έκανε και ο Δήμαρχος Ξάνθης Χαράλαμπος Δημαρχόπουλος ως συνοδηγός, προκειμένου να βιώσει τη δύναμη της επιτάχυνσης και τον αέρα κινδύνου αλλά και ελευθερίας που δίνουν τα άλογα, καθώς ορμούν μπροστά για να σπάσουν το ρεκόρ ταχύτητας.